λαού για τη γλώσσα του άλλου. Αν είναι εφικτό, σας παρακαλώ μόνο να κλείσετε τα μικρόφωνα για να μην υπάρχει αντίχηση. Ονομάζομαι Δήμητρα Δημητρακοπούλου και είμαι απόφοιτος του Τμήματος Τουρκικών Σπουδών του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και εργάζομαι εδώ και 15 χρόνια ως καθηγήτρια τουρκικής γλώσσας στις σχολές Καπάτου. Το 2004, όταν πέρασα στη Σχολή Τουρκικών Σπουδών και εγώ και οι συμφοιτητές μου, γινόμασταν πολύ συχνά αποδέκτες αρνητικών σχολείων από τον περίγυρό μας, όταν τους μιλούσαμε για τη σχολή στην οποία είχαμε περάσει και τη γλώσσα την οποία μαθαίναμε. Σήμερα, 20 χρόνια μετά, διαπιστώνουμε εδώ στο φροντιστήριο ότι δυστυχώς τα ίδια σχόλια δέχονται αρκετοί μαθητές μας, οι οποίοι διδάσκονται την τουρκική γλώσσα. Αυτή ήταν και η αφορμή που σήμερα έχουμε μαζί μας 3 άτομα με μακρά και λαμπρά πορεία, το καθένα στο τομέα του. Να καλωσορίσουμε λοιπόν τον κύριο Ιωάννη Γρηγοριάδη, αναπληρωτή καθηγητή του Τμήματος Πολιτικής Επιστήμης και Δημόσιας Διοίκησης και κάτοχο έδρας Jean Monnet στις Ευρωπαϊκές Σπουδές στο Πανεπιστήμιο Bilkent στην Τουρκία, κύριο ερευνητή και επικεφαλής του προγράμματος Τουρκίας στο ΕΛΙΑΜΕΠ, αρθρογράφος στις εφημερίδες Καθημερινή και Τα Νέα, καθώς και συγγραφέα. Καλώς ορίσατε, κύριε Γρηγοριάδη. Καλώς σας βρήκα. Μεγάλη μου χαρά που είμαι μαζί σας. Και δική μας. Την κυρία Μάρο Μαυροπούλου, αφιπηρετήσασα επίκουρη καθηγήτρια του Τμήματος Τουρκικών Σπουδών του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, υπεύθυνη του προγράμματος επιμόρφωσης των εξεταστών του Κρατικού Πιστοποιητικού Γλωσσομάθειας και μέλος της ομάδας προετοιμασίας των εξετάσεών του για την τουρκική γλώσσα στα επίπεδα Β και Γ, ως θεματοθέτρια, εξετάστρια και εμπειρογνώμων, καθώς και συγγραφέα. Καλώς ορίσατε, κυρία Μαυροπούλου. Καλώς σας βρήκα, με χαρά μεγάλη και ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Δική μας είναι η χαρά. Και την κυρία Σοφία Ιωσήφιδου, καθηγήτρια τουρκικής γλώσσας και επιστημονική συνεργάτη του Ιδρύματος Μελετών Χερσονήσου του ΕΜΟΥ. Καλώς όρισατε, Σοφία. Καλησπέρα σε όλους σας. Χαρά μου και τιμή μου να βρίσκομαι ανάμεσά σας. Και δική μας. Μπορείτε εντωμεταξύ να μας στέλνετε τα ερωτήματά σας μέσω του chat. Θα έχουμε λίγο έξτρα χρόνο στο τέλος για να απαντήσουμε σε κάποια από αυτά. Σε αυτό το σημείο, η ιδρύτρια και διευθύντρια των σχολών, η κυρία Γιώτα Καπάτου, θα ήθελε να σας απευθύνει ένα χαιρετισμό. Κυρία Καπάτου, σας ακούμε. Καλησπέρα σε όλους τους παρευρισκόμενους. Είμαι πραγματικά συγκινημένη, γιατί βλέπω ότι η συμμετοχή είναι πάρα πολύ μεγάλη. Ειλικρινά το λέω. Εδώ και 41 χρόνια, με πολύ αγάπη και κόπο, προωθώ τη διδασκαλία των ξένων γλωσσών, τον πολιτισμό τους και την κουλτούρα τους, γιατί πιστεύω ότι οι γλώσσες ενώνουν τους λαούς και τους συμφιλιώνουν, βοηθώντας τους να κατανοήσουν ο ένας τον άλλον καλύτερα. Απόψε είμαστε όλοι εδώ για να ακούσουμε τους κατεξοχήν ειδήμονες επί της διδασκαλίας της τουρκικής γλώσσας και αναφέρομαι στον καθηγητή κύριο Γρηγοριάδη, χαιρετώ και πάλι, την καθηγήτρια κυρία Μαυροπούλου και πάλι και την καθηγήτρια κυρία Ιωσήφιδου. Και τους ευχαριστώ που με τιμούν με την παρουσία τους και που διέθεσαν τον πολύτιμο χρόνο τους για να βρίσκονται απόψε μαζί μας. Και βέβαια ευχαριστώ πολύ την καθηγήτρια κυρία Δημητρακοπούλου, η οποία επιμελήθηκε αυτής της σημερινής εκπαιδευτικής συνάντησης. Και πάλι ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Καπάτου. Θα ξεκινήσουμε, κύριε Γρηγοριάδη, μαζί σας. Κύριε Γρηγοριάδη, την εικόνα που έχει η ελληνική κοινή γνώμη για τον τουρκικό λαό λίγο πολύ τη γνωρίζουμε. Ποια είναι όμως η εικόνα του Έλληνα στην τουρκική κοινή γνώμη? Το ερώτημα αυτό και με μια εισήγηση η οποία θα αναφερθεί και σε μια δημοσκόπηση η οποία έλαβε χώρα σε Ελλάδα και Τουρκία
πριν από μερικά χρόνια. Αυτή έγινε με συνεργασία του ΕΛΙΑΜΕΠ και του Istanbul Policy Center και με την υποστήριξη της διανέωσης, η οποία ρώτησε για πρώτη φορά τέτοιου είδους ερωτήματα σαν αυτά που θα συζητήσουμε σήμερα, δηλαδή η εικόνα της Ελλάδος και του Έλληνα στην Τουρκία, η εικόνα της Τουρκίας και του Τούρκου στην Ελλάδα, με έναν πιο επιστημονικό τρόπο. Γιατί βεβαίως υπάρχει η αντίληψη που έχουμε όλοι μας με την επαφή μας με τους φίλους μας, τους συμπολίτες μας και με αυτά που διαβάζουμε στα μέσα. Κατά τη γνώμη μου κάνουν πολύ συχνά και τη διαφορά. Πιστεύω ότι αυτό το οποίο χρειάζεται, και αυτό είναι επίσης πολύ σημαντικό σε σχέση με αυτό που κάνετε κι εσείς ως σχολές Καπάτου, ότι βοηθάτε τον ελληνικό λαό, την ελληνική νεολαία να μάθει τουρκικά. Η γνώση μιας γλώσσας αποτελεί και γέφυρα, όπως είπατε, αλλά και εργαλείο κατανόησης του άλλου. Γιατί πολύ συχνά υπάρχει μία απλουστευτική προσέγγιση της εικόνας του άλλου. Πολύ συχνά στα μαθήματά μου και στην Ελλάδα και στην Τουρκία αναφέρω το εξής παράδειγμα, ότι προφανώς ερχόμενοι εδώ έχετε μία εικόνα για την Ελλάδα και την Τουρκία, η οποία όμως έχει μία συγκεκριμένη ανάλυση, αν μιλήσουμε με όρους φωτογραφίας, δηλαδή περιλαμβάνει έναν συγκεκριμένο αριθμό χρωμάτων, 50-60 ίσως. Σκοπός του μαθήματος είναι να αυξήσουμε τον αριθμό αυτών των αποχρώσεων. Οπότε να βλέπουμε και τις μικρές διαφορές. Να καταλαβαίνουμε ότι υπάρχει αυτή η άποψη στην κυρίαρχη αντίληψη της κοινής γνώμης της Τουρκίας, υπάρχει όμως και μία μειοψηφική άποψη, η οποία δεν συμφωνεί με αυτή. Ή ποιοι είναι οι παράγοντες που προσδιορίζουν την αντίληψη του άλλου σε σχέση με την Τουρκία και με την Ελλάδα. Πολύ συχνά αυτά είναι άγνωστα και η μελέτη της κοινής γνώμης πιστεύω ότι βοηθάει αποφασιστικά στο να καταλάβουμε καλύτερα ο ένας τον άλλο. Βεβαίως, και στις δύο χώρες υπάρχουν στερεότυπα. Συνήθως τα στερεότυπα είναι αρνητικά και συνδέονται με την αντίληψη η οποία δημιουργείται από τη διδασκαλία της ιστορίας ή από τη συζήτηση που γίνεται στη δημόσια σφαίρα των δύο χωρών. Από την άλλη, όμως, συχνά υπάρχουν και θετικά στερεότυπα. Πόσες φορές έχουμε ακούσει για την άψογη τουρκική διπλωματία ή για την τουρκική μεγάλη στρατηγική, η οποία λειτουργεί σε βάθος χρόνου και έχει πάντοτε πολύ μεγάλα αποτελέσματα. Θα σας έλεγα ότι αντίστοιχη συζήτηση υπάρχει και στην Τουρκία για την Ελλάδα. Δηλαδή και η ελληνική εξωτερική πολιτική παρουσιάζεται ως πολύ επιτυχημένη, πολύ στοχαστική και με έναν τρόπο ώστε να καταλαμβάνει την τουρκική διπλωματία εξαπίνης. Υπάρχουν πολλά βεβαίως άλλα παραδείγματα τα οποία θα συζητήσουμε, αλλά επειδή δεν θέλω να καταλάβω περισσότερο από το χρόνο για να έχουμε και χρόνο για συζήτηση, θα προσπαθήσω τώρα να μοιραστώ την εισήγηση που έχω, την παρουσίαση που έχω. Μισό λεπτό. Μισό λεπτό να το... και οικονομικές τάξεις της Τουρκίας και της Ελλάδος. Δηλαδή, υπήρχαν άνθρωποι υψηλού μορφωτικού επίπεδου, χαμηλού μορφωτικού επίπεδου, από τις πρωτεύουσες, από τις επαρχιακές πόλεις, από τα χωριά. Βλέπετε, στην πρώτη διαφάνεια που σας δείχνω, μια σειρά ενδιαφερόντων συγκλήσεων. Ας πούμε, και οι δύο χώρες δηλώνουν ένα πολύ μεγάλο βαθμό περηφάνειας για την καταγωγή. 76% των Ελλήνων και 82% των Τούρκων δηλώνουν περήφανοι ότι είναι Έλληνες και Τούρκοι. Βλέπετε ότι η πλειοψηφία δηλώνει ότι θα μπορούσα να έχω Τούρκο και Έλληνα ως φίλο. 66% και 60%. Τα πράγματα αλλάζουν αν μιλήσουμε για τα θέματα τα οικογενειακά. Βλέπετε ότι μόνο 41%
των Ελλήνων και 27% των Τούρκων δηλώνουν ότι δεν θα τους πείραζε αν ο γιος τους παντρευόταν μία Ελληνίδα ή μία Τουρκάλα. Βλέπετε ότι τα ποσοστά είναι ελαφρώς διαφορετικά όταν αναφερόμαστε σε γυναίκες. Επίσης, υπάρχει μια ενδιαφέρουσα απόκληση. Κύριε Γρηγοριάδη, χίλια συγγνώμη που σας διακόπτω, δεν έχει γίνει το share. Δεν έχει γίνει, συγγνώμη. Κάντε πάλι μια προσπάθεια γιατί δεν φαίνεται γι' αυτό. Μισό λεπτό, να το κάνω. Ένα λεπτό. Το βλέπετε τώρα? Το βλέπετε τώρα μήπως? Όχι, όχι. Μισό λεπτό να το ξαναδοκιμάσω, μισό λεπτό. Ναι, αν γίνεται. Ναι. Όχι, δεν θα αργήσω. Δεν το λέω γι' αυτό, λίγο. Ναι. Τώρα μήπως το βλέπετε? Τώρα κύριε Γρηγοριάδη, είναι εντάξει. Εντάξει, ωραία, συγγνώμη για το μπέρδεμα. Οπότε, λίγο πολύ αναφέρθηκα σε αυτά. Επίσης, βλέπετε υπάρχει μια ενδιαφέρουσα αναφορά ότι 83% των Τούρκων θεωρούν ότι η κουλτούρα τους είναι ανώτερη από την κουλτούρα των άλλων κρατών. Είναι ένα εντυπωσιακά υψηλό νούμερο. Στην Ελλάδα το ποσοστό αυτό είναι 41%, που βεβαίως είναι πολύ μικρότερο σε σχέση με την Τουρκία, είναι όμως αρκετά υψηλό σε σχέση με άλλες ευρωπαϊκές χώρες, αν μελετήσει κανείς τις συγκρίσεις. Εδώ μπορείτε να δείτε τις αποκλίσεις των απόψεων. Δηλαδή, βλέπετε ότι αυτοί που λένε ότι θα μπορούσα να έχω έναν Τούρκο ή ένα Έλληνο φίλο, 60%-18% είναι μια ενδιάμεση θέση και βεβαίως υπάρχουν αυτοί που θεωρούν ότι είναι αδύνατο να υπάρχει ένας φίλος Τούρκος για έναν Έλληνα και ένας Έλληνας φίλος για έναν Τούρκο. Δείτε εδώ, για παράδειγμα, τις αντιλήψεις των δύο κρατών σε σχέση με την πολιτική. 72% σχεδόν των Ελλήνων και 55% των Τούρκων θεωρούν ότι τα προβλήματα μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας τα προκαλούν οι πολιτικοί. Δηλαδή δεν υπάρχει ένα πρόβλημα το οποίο είναι αντικειμενικά υποστατό και δεν μπορεί να λυθεί ή είναι ανεπίλητο, αλλά είναι ένα προβλήμα της πολιτικής στις δύο χώρες. Επίσης, 70% των Ελλήνων και 57% των Τούρκων συμφωνούν με την άποψη ότι εφόσον είμαστε γείτονες, πρέπει να βρούμε έναν τρόπο ελληνικής συμβίωσης. 62% των Ελλήνων και 57% των Τούρκων θεωρούν ότι που θα νομίζατε με βάση τη συζήτηση που γίνεται στην ελληνική δημοκρατία. Πιο δύσπιστες ή πιο απεσιόδοξες απόψεις ίσως υπερεκπροσωπούνται στο δημόσιο διάλογο που γίνεται στην Ελλάδα. Δηλαδή, νομίζουμε ότι αυτοί οι οποίοι είναι πιο αλλά δεν είναι μια πλειοψηφική άποψη, όπως συχνά εμφανίζεται στα μέσα. Βλέπετε και μια άλλη ερώτηση, η οποία έγινε στις δύο πλευρές, για το αν το Αιγαίο είναι ελληνική ή τουρκική θάλασσα. Βλέπετε ότι 60% των Ελλήνων και 51% των Τούρκων θεωρούν ότι το Αιγαίο είναι δικό τους. Βεβαίως είναι μια άποψη πλειοψηφική. Βλέπετε όμως ότι δεν είναι στην τάξη του 80% ή του 90%, είναι λιγότερο από ό,τι θα περίμενε κανείς, με βάση τη συζήτηση που γίνεται στα δημόσια μέσα. Εδώ βλέπετε, αν θέλετε μπορώ να συμμοιραστώ μαζί σας αργότερα την παρουσίαση, μπορείτε να μελετήσετε τα δημογραφικά στοιχεία της δημοσκόπησης. Δηλαδή, μπορείτε να δείτε, συνήθως έτσι κάνουν οι δημοσκοπήσεις, ρωτούν κάποια βασικά ερωτήματα στην αρχή και μετά συνδυάζουν τις απαντήσεις στα πιο συγκεκριμένα ερωτήματα με αυτά τα δημογραφικά στοιχεία. Δηλαδή,
τοποθετεί κανείς τον εαυτό του στην κλίμακα από 1 ως 10, από την άκρα δεξιά στην άκρα αριστερά, με το κέντρο στο 5. Ή ορίζει κανείς το φύλο του ή την ηλικία του. Και μπορεί κανείς να δει, ας πούμε, αν οι γυναίκες είναι πιο δύσπιστες ή πιο αισιόδοξες κάποια πράγματα. Ή αν οι πολίτες που ψηφίζουν δεξιά κόμματα είναι πιο πιθανό να είναι πιο δύσπιστοι σε σχέση με την Τουρκία. Ένα βασικό συμπέρασμα το οποίο προέκυψε στις μελέτες που κάναμε όλα τα χρόνια έχει να κάνει ακριβώς με το ότι βλέπουμε ότι οι πολίτες του κέντρου είναι συνήθως οι πιο μετριοπαθείς και πιο δεκτικοί στην προσπάθεια συμφιλίωσης, την προσπάθεια διαλόγου μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας. Δηλαδή, βλέπουμε ότι όταν το ποσοστό υπέρ της ειρηνικής επίλυσης των διαφορών είναι κατά μέσο όρο 60%, στους πολίτες που είναι στο κέντρο αυτό θα είναι στο 80%, αλλά στους πολίτες που είναι στην άκρα δεξιά και άκρα αριστερά αυτό μπορεί να κατεβεί στο 30%. Οπότε έχουμε δυνατότητα να εξαγάγουμε πολύ χρήσιμα συμπεράσματα. Επίσης, και θα κλείσω την εισήγησή μου εδώ ακριβώς για να έχουν και οι συνάδελφοι τη δυνατότητα να εκφράσουν τις θέσεις τους για να υπάρξει συζήτηση αργότερα, βλέπετε ότι υπάρχουν κάποιες συμμετρικές παραστάσεις σε σχέση με την Ελλάδα, την Τουρκία και τον ρόλο του διεθνούς παράγοντα. Δηλαδή, οι Έλληνες θεωρούν ότι ο διεθνής παράγοντας υποστηρίζει την Τουρκία και οι Τούρκοι θεωρούν ότι ο διεθνής παράγοντας υποστηρίζει την Ελλάδα σε αυτά τα θέματα. Και επίσης θεωρούν ότι αντίστοιχος είναι και ο ρόλος των ΗΠΑ. Δηλαδή, η αντίληψη του αντιαμερικανισμού είναι ισχυρή και στις δύο χώρες, αν και τα τελευταία χρόνια αυτός φθήνει κάπως στην Ελλάδα, ακριβώς διότι ο αντιαμερικανισμός δεν αποτελεί στοιχείο της εσωτερικής πολιτικής αντιπαράθεσης. Σίγουρα όμως υπάρχει μια σοβαρή δυσπιστία σε σχέση και με τον ρόλο του διεθνούς παράγοντα και αυτό που γίνεται πολύ ενδιαφέρον ότι στην Ελλάδα υπάρχει δυσπιστία ακόμα και εναντίον της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Παρά το γεγονός ότι η Ελλάδα είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Έχει τρόπο η ταυτότητα έχει κάνει και στο πάρα πολύ. Να δείχνετε τις διαφάνειες μου, θα μπορέσω να μιλήσω πολύ πιο γρήγορα. Ναι, δώστε μου ένα λεπτάκι. Οπότε πιστεύω στο ρηθήρα. Του και στην κυρία Δημητρακοπούλου για το ότι με κάλεσαν εδώ απόψε, σε όλη την διοργανωτική ομάδα, γιατί πραγματικά ήταν πάρα πολύ πάρα πολλές κουβέντες για το αν είναι χρήσιμο να μάθουμε τουρκικά ή όχι. Εγώ θα ξεκινήσω
με την ερώτηση που έθεσε ήδη η κυρία Δημητρακοπούλου, με το γιατί να μάθουμε τουρκικά. Εμείς ως Έλληνες, γιατί να μάθουμε τουρκικά. Και οι Τούρκοι, γιατί μαθαίνουν ελληνικά. Αν αρχίσω από τα γνωστά και τα τετριμένα, θα πω ότι η εκμάθηση μιας ξένης γλώσσας αποτελεί την επικοινωνία μεταξύ των λαών, την ανάπτυξη επαφών και σχέσεων, συντελεί στη γνώση και κατανόηση άλλων πολιτισμών. Επομένως, την κατανόηση του άλλου μας ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτό. Φτάνουμε στη διαπολιτισμικότητα με αυτόν τον τρόπο και αυτό είναι μια λέξη της μόδας εξάλλου. Επιπλέον, καλό θα είναι να μάθουμε μια ξένη γλώσσα, γενικότερα το ξέρουμε αυτό το πράγμα. Στην πράξη, η κατοχή μιας ξένης γλώσσας μας δίνει επιπλέον μόρια προκηρύξεις του ΑΣΕΠ, έτσι, πολύ πρακτικά πράγματα. Επομένως, συντελεί στην ανέβρεση εργασίας ή στη βελτίωση της θέσης μας στην ήδη υπάρχουσα εργασία και στις όρους και στις συνθήκες που μας διέπουν, στην εξέλιξή μας, στον εργασιακό μας χώρο κτλ. Βοηθάει πάρα πολύ η ξένη γλώσσα πάντοτε στον τουρισμό, στις σπουδές στο εξωτερικό, στην άμεση πληροφόρηση και στην έρευνα σε πρωτογενείς πηγές, στην αναζήτηση πληροφοριών στο διαδίκτυο. Αυτά ισχύουν για όλες τις γλώσσες. Και κάτι πάρα πολύ σημαντικό που λέμε, ότι η εκμάθηση μιας ξένης γλώσσας αναπτύσσει και εξελίσσει τις νοητικές δεξιότητες. Ας πάμε τώρα στα τουρκικά. Γιατί τουρκικά? Καταρχάς για όλους τους παραπάνω λόγους, έτσι, για όλα αυτά τα οποία μας προσφέρουν. Επιπλέον, επειδή είναι η γλώσσα των γειτόνων μας πάρα πολύ απλά, η οποία ομιλείται και σε πολλές άλλες χώρες. Δεν είναι μόνο στην Τουρκία η τουρκική. Στην Κεντρική Ευρώπη υπάρχουν τόσοι πολλοί τουρκικής καταγωγής κάτοικοι, εργαζόμενοι κτλ. Που μπορείς να συναντηθείς ανά πάσα στιγμή με έναν τουρκόφωνο και να συνεννοηθείς πάρα πολύ ωραία. Το κάνω εγώ προσωπικά που δεν ξέρω γερμανικά και στην Κεντρική Ευρώπη συνεννοούμε πάντοτε με τα τουρκικά μου. Επίσης, είναι μία από τις δύο επίσημες γλώσσες της Κύπρου. Οπότε, υπάρχει λόγος να τη μαθαίνουμε. Είναι μια γλώσσα σχετικά εύκολη. Αυτό είναι το κυριότερο που λέμε και τονίζουμε. Γιατί δεν έχει άρθρα. Άρα δεν έχει γραμματικά γέννη. Χρησιμοποιεί το λατινικό αλφάβητο με πολύ μικρές διαφορές. Εμείς έχουμε μάθει το λατινικό αλφάβητο από την πολύ μικρή ηλικία, λόγω των αγγλικών που συνήθως ξεκινάνε και μαθαίνουν τα παιδιά πολύ μικρά. Έχει πολύ εύκολη ορθογραφία, γιατί ό,τι ακούς αυτό γράφεις, ό,τι βλέπεις αυτό διαβάζεις. Έχει πολύ ομαλούς κανόνες μορφοσύνταξης, ελάχιστες εξαιρέσεις που είναι πολύ εύκολο να τις μάθεις. Πολλά λεξιλογικά δάνεια λόγω της μακρόχρονης συνύπαρξης με ελληνόφωνους ομιλητές και πληθυσμούς, οπότε αυτά είναι τα κομμάτια που μας διευκολύνουν. Δεν έχει δυσκολίες, ασφαλώς έχει δυσκολίες. Ασφαλώς έχει, γιατί η σύνταξη της τουρκικής διέπεται από ένα καθολικό κανόνα βάσει του οποίου το προσδιορίζον προηγείται του προσδιοριζομένου. Όσοι έχουν ασχοληθεί με τα τουρκικά έχουν μάθει αυτό τον κανόνα πρώτα απ' όλα. Με αποτέλεσμα, το ρήμα βρίσκεται στο τέλος της πρότασης. Άρα πρέπει να ακούσεις μια ολόκληρη πρόταση για να καταλάβεις τελικώς πού πάει και τι θέλει να πει ο μιλητής. Αυτό μας δυσκολεύει. Μας δυσκολεύει στη διερμηνία, μας δυσκολεύει στη μετάφραση, μας δυσκολεύει στην εκμάθηση, γιατί είναι ένας τρόπος διαφορετικός από αυτό που έχουμε μάθει εμείς να σκεφτόμαστε. Είναι μια γλώσσα συγκολητική. Επίσης κάτι που μας δυσκολεύει μέχρι να το κατανοήσουμε. Γιατί αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι κάθε επιμέρους πληροφορία προσκολάται, συγκολάται συνήθως ως ένα επίθυμα στο ονοματικό ή το ρηματικό θέμα. Όμως, δεν είναι τόσο τραγική η κατάσταση και θα σας εξηγήσω μετά γιατί. Η σύνταξη, όπως είπα και προηγουμένως, διαφέρει από τη δική μας λογική, αλλά είναι κάτι που το μαθαίνουμε. Έτσι. Δηλαδή έχουμε ένα υποκείμενο, αντικείμενο, ρήμα που σε μια κανονικά συνταγμένη πρόταση βάσει των κανόνων της μορφοσύνταξης της τουρκικής, το ρήμα θα είναι στο τέλος. Αυτό είναι που μας δυσκολεύει γενικότερα εμάς που δεν ταιριάζει με τη δική μας σύνταξη. Και το χειρότερο είναι ότι συνηθίζουν το μακροπερίοδο λόγο, γενικώς μας δυσκολεύει στη μετάφραση και ειδικότερα στην διερμηνία και βεβαίως στην κατανόηση. Γιατί όταν είναι πολύ μεγάλη πρόταση, κάποια φορά μία ολόκληρη παράγραφος, μερικές φορές μία ολόκληρη σελίδα και φτάνει σε ένα ρήμα στο τέλος και πρέπει να πιάσει από την αρχή όλη τη σελίδα ή όλη την παράγραφο για να καταλάβεις πού πάει το θέμα σου. Όμως, επειδή πρόκειται για εξαιρετικά λογικό γλωσσικό σύστημα, όλες αυτές τις δυσκολίες εξαφανίζονται μόλις κατανοήσουμε τον μηχανισμό της τουρκικής. Είναι τόσο απλά τα πράγματα. Είναι μια μαθηματική γλώσσα. 1 και 1 κάνουν 2. Όλα τα γλωσσικά στοιχεία έχουν συγκεκριμένη θέση, συγκεκριμένο συνδεκτικό ρόλο στην πρόταση. Επομένως, μόλις μπορέσουμε να καταλάβουμε τη δομή της γλώσσας, έχουμε λήξει όλα αυτά τα προβλήματα. Από εκεί και πέρα, μένει να αρχίσουμε να μαθαίνουμε λέξεις. Έτσι. Μετά, το να τις βάλουμε στη σειρά είναι με δεδομένους κανόνες. Δεν είναι πρόβλημα.
λέμε ότι επενδύουμε σε ξένες γλώσσες. Εφόσον κάθε γλώσσα θεωρείται επένδυση, ας επενδύσουμε λοιπόν σε μια γλώσσα που δεν είναι δεν είναι τα συνηθισμένα που μαθαίνουμε όταν μαθαίνουμε τις ευρωπαϊκές κυρίως γλώσσες. Τι προσφέρει στους Έλληνες η εκμάθηση της τουρκικής? Καταρχάς, θέσεις εργασίας στην Ελλάδα, στον ιδιωτικό και δημόσιο τομέα, στον τουρισμό, ειδικά στα νησιά μας. Τον τελευταίο καιρό ο τουρκικός πληθυσμός που έρχεται στα νησιά μας, ειδικότερα, όχι μόνο βέβαια, παντού, για τουρισμό έχει αυξηθεί πάρα πολύ. Έχουμε θέσεις εργασίας στην Τουρκία, που πραγματικά εκεί μας εκτιμούν και ο κύριος Γρηγοριάδης θα το επιβεβαιώσει αυτό το πράγμα. Έχουμε μια πολύ καλή επικοινωνία στα ταξίδια μας στην Τουρκία, που ο ελλαδικός πληθυσμός συνηθίζει το ταξίδια στην Τουρκία, δεν είναι κάτι καινούριο. Επίσης, μας προσφέρει θέσεις, να αλλάξουμε την... Ευχαριστώ πολύ. Μας προσφέρει θέσεις μεταφραστών αναλυτών σε υπουργεία, όπως τα Υπουργεία Εθνικής Άμυνας, Εσωτερικών, Εξωτερικών, Οικονομικών κτλ. Διπλωματικές υπηρεσίες, τραπεζικό και ναυτιλιακό τομέα, διεθνείς οργανισμούς και ΜΚΟ, σε ιδιωτικές επιχειρήσεις και εταιρείες, ερευνητικά κέντρα και Ινστιτούτα. Και θα πω τελευταία τη διδασκαλία της τουρκικής στα φροντιστήρια, που είναι και το πιο συνηθισμένο, ο πιο συνηθισμένος τομέας στον οποίο απασχολούνται οι απόφοιτοί μας. Η διδασκαλία της τουρκικής στα φροντιστήρια είναι ο κλάδος που προσφέρεται για απασχόληση των αποφοίτων μας. Όταν λέω αποφοίτων, εννοώ από το Τμήμα Τουρκικών Σπουδών και Σύγχρονων Ασιατικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Αθηνών. Το οποίο είναι το μόνο πανεπιστημιακό τμήμα, να πενέσω λίγο το σπίτι μας, γιατί αλλιώς θα πέσει να μας πλακώσει, όπου διδάσκεται συστηματικά η τουρκική γλώσσα, 4 έτη σπουδών, με πολλές ώρες διδασκαλίας, με όλο το φάσμα περί Τουρκίας θεμάτων, και νομίζω ότι οι απόφοιτοί μας, τουλάχιστον οι καλοί μας απόφοιτοι, είναι πραγματικά αυτό που λέμε τουρκολόγοι. Βεβαίως έχει σειρά η ακαδημαϊκή καριέρα. Είναι λίγο δύσκολο να κάνεις ακαδημαϊκή καριέρα. Τα παιδιά αποφεύγουν να κάνουν οι απόφοιτοι μας. Συγγνώμη για τη λέξη παιδιά, για μένα είναι όλα τους παιδιά μου. Αποφεύγουν να φτάσουν στο διδακτορικό, σταματάνε σε μεταπτυχιακό. Το διδακτορικό θέλει πολλή δουλειά, αυτό είναι αλήθεια, αλλά χρειαζόμαστε αποφοίτους. Χρειαζόμαστε ανθρώπους με διδακτορικά σε αυτόν τον κλάδο, γιατί δεν υπάρχει στην Ελλάδα αρκετός κόσμος που να ασχολείται με αυτά τα πράγματα σε επίπεδο ανώτατο. Σε όλες λοιπόν τις πανεπιστημιακές, συγγνώμη να μείνουμε λίγο στην προηγούμενη, σε όλες τις πανεπιστημιακές σχολές της Ελλάδας όπου διδάσκεται η τουρκική, όποιος ενδιαφέρεται να κάνει ακαδημαϊκή καριέρα έχει την πιθανότητα να βρει θέση, διότι δεν υπάρχουν, όπως είπα προηγουμένως, άνθρωποι. Εμείς προσωπικά στο Τμήμα Τουρκικών Σπουδών έχουμε μεγάλο πρόβλημα να βρούμε καθηγητές για τη λογοτεχνία, για τη γλώσσα. Έχουν φορτωθεί πάρα πολλά μαθήματα οι υπάρχοντες διδάσκοντες και δεν τα βγάζουμε πέρα τελικά. Επίσης στην Τουρκία, στις αντίστοιχες σχολές υπάρχει έλλειψη διδακτικού προσωπικού για την ελληνική, γιατί τα πανεπιστήμια στην Τουρκία έχουν ελληνικά σε πάρα πολλά τμήματά τους. Εννοείται, για να διδάξεις ελληνικά στους Τούρκους φοιτητές θα πρέπει να ξέρεις εσύ πολύ καλά την τουρκική γλώσσα για να μπορέσεις να κάνεις τη σύνδεση. Πάμε στην επόμενη. Η τουρκική για φοιτητές και ερευνητές δίνει μια ευκαιρία για συμμετοχή στο πρόγραμμα Εράσμους. Πρώτα απ' όλα στην Τουρκία, είτε για σπουδές είτε για πρακτική άσκηση, και το κυριότερο, δίνει τη δυνατότητα στις τουρκικές πηγές. Τα θέματα που μας ενδιαφέρουν συνήθως είναι πάρα πολλά, τα σχετικά με την Τουρκία. Οι πηγές στην Ελλάδα είναι λίγες όταν αφορούν τα τουρκικά θέματα, τουρκική ιστορία, τουρκική λογοτεχνία κτλ. Επομένως, πας κατευθείαν στις τουρκικές πηγές και αυτό είναι πάρα πολύ καλό. Για πολιτικούς, διπλωμάτες και στρατιωτικούς είναι απαραίτητη η γνώση της γλώσσας και κυρίως του πολιτισμού του τουρκικού λαού, για να αποφεύγονται παρεξηγήσεις λόγω άγνοιας και παρερμηνίας. Και δυστυχώς υπάρχουν πάρα πολλές τέτοιες ευκαιρίες, γιατί δεν ξέρουμε πώς σκέφτεται ο γείτονας, την νοοτροπία του γείτονα. Και όταν δεν την ξέρουμε, δεν ξέρουμε να σεβαστούμε και την νοοτροπία του. Επομένως, μέσα της γλώσσας επιτυχάνεται η κατανόηση ενός διαφορετικού πολιτισμού. Η κατανόηση λοιπόν ενός διαφορετικού πολιτισμού θα μας οδηγήσει στην κατανόηση του άλλου, που βρίσκεται ακριβώς δίπλα μας. Για πολιτικούς αναλυτές και δημοσιογράφους
η τουρκική προσφέρει άμεση επικοινωνία, που είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο κ. Γρηγοριάδης επιβεβαίωσε επίσης αυτό, γιατί η γνώση του της τουρκικής είναι άριστη. Το έχω διαπιστώσει από πρώτα χρόνια, πόσο μάλλον τώρα, ύστερα από τόσα χρόνια που ασχολείται με το θέμα στην Τουρκία. Και θα έχουν μια άμεση πρόσβαση στις τουρκικές πηγές πληροφόρησης, αυτό που ισχύει για όλους, ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε μια άμεση πρόσβαση σε τουρκικές πηγές. Για πολιτικούς αναλυτές και δημοσιογράφους είπαμε ότι είναι τα ίδια όλα αυτά. Γιατί ενδιαφέρονται οι Έλληνες τώρα? Καταρχάς, είναι μια γλώσσα διαφορετική από τις γνωστές δυτικοευρωπαϊκές γλώσσες. Είναι κάτι αλλιώτικο, είπαμε, είναι κάτι που μας τσιγκλίζει. Συνήθως λέμε, και νομίζω ότι αυτό ισχύει, ξεκίνησαν οι Έλληνες να ενδιαφέρονται πάρα πολύ για την τουρκική από την πρώτη στιγμή που άρχισαν να προβάλλονται τουρκικές σειρές. Με το Σουλεϊμάν τον Μεγαλοπρεπή, στο απόγειο της δόξας της τουρκικής γλώσσας στην τηλεόραση στην ελληνική, ξεκίνησαν οι Έλληνες και ενδιαφέρονται. Επίσης υπάρχουν οι Έλληνες οι οποίοι έχουν καταγωγή από γονείς, μικρασιάτες κτλ. Και θέλουν να επιστρέψουν να μάθουν τη γλώσσα των προγόνων τους, ανταλλαχθέντες και όλα αυτά που έχουν ακούσματα από Να δούμε τώρα πού μπορούμε να μάθουμε τουρκικά. Τουρκικά, καταρχάς, αν θέλουμε να μάθουμε σε πανεπιστημιακό επίπεδο, τα πανεπιστημιακά τμήματα που παρέχουν πλήρη και ολοκληρωμένη εκμάθηση της γλώσσας, λογοτεχνίας, του πολιτισμού, της ιστορίας, πολιτικής, της κοινωνίας της Τουρκίας, είναι τα πανεπιστημιακά τμήματα. Επιλέγουμε, αν όχι το πανεπιστήμιο, σοβαρά ιδιωτικά κέντρα εκμάθησης ξένων γλωσσών με πολυετή πείρα. Και το επιμένω σε αυτό το σοβαρά, διότι μόνο στα σοβαρά γίνεται σοβαρή δουλειά. Παρακολουθούμε μαθήματα σε κέντρα εκμάθησης της τουρκικής στην Τουρκία. Υπάρχουν τα αντίστοιχα των πανεπιστημίων τμήματα εκμάθησης για ξένους της τουρκικής. Αν τίποτα από αυτά δεν μας εξυπηρετεί, τότε θα κάνουμε ιδιαίτερα μαθήματα και τονίζω ιδιαίτερα και εδώ ότι θα πρέπει να προσέξουμε πάρα πολύ σε ποιον θα απευθυνθούμε για να έχουμε έναν αναγνωρισμένο και καταξιωμένο διδάσκοντα και όχι τον καθένα που δηλώνει ότι γνωρίζει την τουρκική. Πώς βελτιώνουμε και εξελίσσουμε τις γνώσεις μας? Καταρχάς, μέσω διαφόρων εφαρμογών που υπάρχουν στο διαδίκτυο. Αυτή την εποχή είναι του κόσμου τα πράγματα που μπορείς να βρεις στο διαδίκτυο σχετικά με την Τουρκία, με τη γλώσσα, με τα πάντα. Παρακολουθούμε τηλεοπτικές σειρές. Εγώ επιμένω πάρα πολύ σε αυτό το σημείο, γιατί είναι οι ταινίες, τα τραγούδια. Ακούς και μαθαίνεις τη διαφορετική εκφορά του λόγου αναλόγως του τόπου καταγωγής των ηρών. Αυτό δεν το μαθαίνουμε από τα βιβλία ποτέ μας. Αν δεν ακούσουμε καθημερινό λόγο, δεν μπορούμε να μάθουμε ποτέ να καταλαβαίνουμε πώς ακριβώς προφέρουν και εκφέρουν το λόγο οι διάφορες περιοχές. Μαθαίνουμε τις καθημερινές εκφράσεις, του ιδιωτισμούς, όλα αυτά, τις λεπτομέρειες της γλώσσας δηλαδή. Επίσης μπορούμε να αποκτήσουμε επαφές διαλληλογραφίας με το ίντερνετ, με το διαδίκτυο, τέλος πάντων, με την αλληλογραφία με τουρκόφωνους στην Τουρκία ή και εδώ. Έτσι. Οπότε έχουμε τη δυνατότητα να συζητάμε και επομένως να κάνουμε πρακτική στη γλώσσα. Διαβάζουμε ημερήσιο τύπο και περιοδικά, όσο μπορούμε περισσότερο. Και μόλις αυξηθεί η γνώση μας, μόλις ανέβουμε επίπεδο, μπορούμε να διαβάσουμε για λογοτεχνικά βιβλία, που εκεί βρίσκουμε πραγματικά πολύ καλά παραδείγματα για ιδιωτισμούς κτλ. Και προσπαθούμε να ταξιδεύουμε συχνά στην Τουρκία, οι εκδρομές με εράσμους, είναι κάτι συνηθισμένο για στον ελλαδικό χώρο να κάνουν εκδρομές προς την Τουρκία. Και όταν πηγαίνουμε εκεί, να προσπαθούμε να μιλάμε τουρκικά για να μαθαίνουμε. Πώς κατοχυρώνουμε τις γνώσεις μας? Καταρχάς, με ένα πτυχίο πανεπιστημιακών τμήματων. Εντάξει, το είπαμε και προηγουμένως, δεν είναι για όλους. Αυτοί που ενδιαφέρονται όμως να κάνουν μια σωστή δουλειά στην τουρκική και θέλουν να πάνε στο πανεπιστήμιο, υπάρχει το πτυχίο του τμήματος τουρκικών σπουδών και συγχρονασιατικών σπουδών, το ΕΚΠΑ, που αναφερθήκαμε προηγουμένως. Υπάρχει το πτυχίο του τμήματος γλώσσας, φιλολογίας και πολιτισμού παρευξήνιων χωρών του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης. Και μπορεί επίσης κάποιος να κατοχυρώσει αυτές τις γνώσεις με πτυχίο τουρκικής γλώσσας και λογοτεχνίας αναγνωρισμένων, ισότιμων και αντίστοιχων πανεπιστημιακών τμήματων του εξωτερικού. Αν δεν είναι αντίστοιχα, θα κάνεις αναγνώριση εδώ στο ΔΟΑΤΑΠ, αλλά πάντως πρέπει να είναι οπωσδήποτε ισότιμα. Στο τμήμα τουρκικών σπουδών και σύγχρονων ασιατικών σπουδών υπάρχει δυνατότητα απόκτησης πιστοποίησης επαγγελματικής και διδακτικής επάρκειας. Τόσο για τους φοιτητές και τις φοιτήτριες, όσο και για τους πτυχιούχους του τμήματος, διότι έχει οργανωθεί ένα τμήμα ειδικά για αυτούς που έχουν ήδη αποφοιτήσει.
Επίσης, για τους πτυχιούχους των τμήματων Βαλκανικών, Σλαβικών και Ανατολικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, επίσης του Τμήματος Βαλκανικών Σπουδών του Πανεπιστημίου Δυτικής Μακεδονίας και του Τμήματος Γλώσσας, Φιλολογίας και Πολιτισμού των Παρευξήνιων Χωρών. Όλοι αυτοί οι απόφοιτοι που δεν είχαν την επάρκεια κατοχυρωμένη με το πτυχίο τους μπορούν να έρθουν να παρακολουθήσουν αυτά τα τμήματα, τα μαθήματα και να αποκτήσουν τη δυνατότητα να έχουν μια επάρκεια κατοχυρωμένη. Μπορούμε επίσης να έχουμε βεβαιώσεις γλωσσομάθειας. Η βεβαίωση γλωσσομάθειας δεν σου δίνει επάρκεια διδασκαλίας, σου δίνει μόνο την επάρκεια της γλωσσομάθειας. Έτσι, επιστοποίηση γλωσσομάθειας επίπεδου Γ2 σημαίνει ότι ξέρεις άριστα την τουρκική και είναι δηλαδή η πιστοποίηση άριστης γνώσης της τουρκικής αναγνωρισμένη σε ΑΣΕΠ, δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, και αυτό είναι ή με το κρατικό πιστοποιητικό γλωσσομάθειας ή με τη βεβαίωση του ΙΜΧΑ που θα μας τα εξηγήσει αργότερα η συνάδελφος. Οι εξετάσεις στο κρατικό πιστοποιητικό γλωσσομάθειας στο οποίο συμμετέχω διενεργούνται μια φορά το χρόνο. Υπεύθυνο για τη διεξαγωγή των εξετάσεων και την επιμόρφωση των εξεταστών είναι από το 2009 το Τμήμα Τουρκικών Σπουδών και Σύγχρονων Ασιατικών Σπουδών του ΕΚΠΑ και έχω την τιμή να συμμετέχω πραγματικά. Θέλω να πιστεύω ότι κάνουμε καλή δουλειά και οι απαιτήσεις μας είναι αρκετά υψηλές ώστε να κατοχυρώνουμε πραγματικά την άριστη γνώση του εξεταζόμενου. Άλλες πιστοποιήσεις, αναφέρθηκα προηγουμένως ήδη στο ΙΜΧΑ. Αυτές οι δύο είναι οι μόνες που είναι πιστοποιημένες στον ΑΣΕΠ, στο δημόσιο και στον ιδιωτικό τομέα στην Ελλάδα. Υπάρχουν επίσης βεβαιώσεις από το ΤΕΜΕΡ, το οποίο υπάγεται στο Πανεπιστήμιο της Άγκυρας, και το Ιστάμπουλ, που υπάγεται στο Πανεπιστήμιο της Κωνσταντινούπολης. Αυτό το εκπροσωπούν ιδιωτικοί φορείς στην Ελλάδα και δεν αναγνωρίζονται στο δημόσιο και σε ΑΣΕΠ. Να το έχουν υπόψη τους αυτό όσοι εξετάζονται. Αναρωτιόμαστε τώρα, ωραία, εμείς μαθαίνουμε τουρκικά. Οι Τούρκοι μαθαίνουν ελληνικά. Στα χρόνια που στην Κωνσταντινούπολη το ελληνικό στοιχείο είχε το πάνω χέρι, θα πω, σε όλη την οικονομία, αν όχι σε ένα μεγάλο κομμάτι, και άνθιζε πραγματικά, σχεδόν όλος ο κόσμος του εμπορίου μιλούσε ελληνικά. Και αυτό είχε συνεχιστεί για πάρα πολλά χρόνια μέχρι και σχετικά πρόσφατα. Τώρα έχουν αρχίσει να μιλάνε αραβικά γιατί έχουν περισσότερο αραβικό πληθυσμό ως τουρίστες. Τα τουρκικά πανεπιστήμια ξεκίνησαν πάρα πολύ νωρίς να έχουν τμήματα ελληνικής. Από τα δικά μου τα χρόνια, που είναι πάρα πολλά, σας βεβαιώνω, υπήρχαν τα αρχαία ελληνικά στο τμήμα στην Κωνσταντινούπολη, στο Πανεπιστήμιο Κωνσταντινούπολης, και πολύ πιο πριν από τα δικά μας πανεπιστήμια είχαν ανοίξει και οι έδρες των σύγχρονων ελληνικών, των νέων ελληνικών. Ελληνική γλώσσα και λογοτεχνία λοιπόν στα πανεπιστήμια τα τουρκικά εδώ και πάρα πολλά χρόνια, και αυτή την εποχή σχεδόν σε όλα τα πανεπιστήμια, τα μεγάλα και σοβαρά πανεπιστήμια, υπάρχουν τμήματα εκμάθησης της ελληνικής. Να περάσουμε στην επόμενη. Σήμερα, και εδώ και πολλά χρόνια όταν λέω σήμερα, το προξενείο στην Κωνσταντινούπολη έχει ανοίξει ένα τμήμα εκμάθησης ελληνικής, το οποίο λειτουργεί στο ελληνικό προξενείο της Κωνσταντινούπολης, για την ακρίβεια στην προξενική κατοικία. Το παρακολουθούν εδώ και πάρα πολλά χρόνια, 100 άτομα κάθε χρόνο, αλλά ξέρω από άνθρωπο, από καθηγήτρια που συμμετέχει εκεί σε αυτό το πρόγραμμα, ότι οι απαιτήσεις είναι πολύ περισσότερες, απλώς δεν έχουν περιθώριο να ανταποκριθούν. Είναι σχεδόν οι διπλάσιοι που θέλουν να μάθουν. Επίσης, στον εκδοτικό οίκο Ιστός, που είναι ένας εκδοτικός οίκος που ασχολείται πιο πολύ με βιβλία ελληνικά ή μεταφράσεις τουρκικών βιβλίων και αντίστοιχα, λειτουργεί επίσης ένα τμήμα τουρκικής και έχει άλλα 100 άτομα εκεί ως διδασκόμενους, και σε διάφορα άλλα ιδρύματα και συλλόγους της ομογένειας εκεί, 30 με 40 άτομα με ένα αριθμό που αυξάνεται συνεχώς μαθαίνουν ελληνικά. Και βεβαίως ξέρουμε ότι γίνονται πάρα πολλά ιδιαίτερα μαθήματα, δεν ξέρουμε τον αριθμό φυσικά, αλλά ξέρουμε ότι γίνονται πολλά ιδιαίτερα μαθήματα. Θέλω να τονίσω το εξής, ότι οι φοιτητές μας παραπονιούνται πάντοτε ότι είναι με δύσκολη γλώσσα η τουρκική, τους δυσκολεύει η κατανόηση της σειράς κτλ. Έχω να πω λοιπόν ότι οι αντίστοιχοι Τούρκοι φοιτητές που μαθαίνουν ελληνικά, για να μάθουν ελληνικά πρέπει να μάθουν ένα νέο και μάλιστα δύσκολο αλφάβητο, πρέπει να μάθουν μια εξαιρετικά δύσκολη ορθογραφία, να μάθουν την κλίση 3 γραμματικών γενών,
διαφορετικούς τρόπους ονοματικής και ρηματικής κλίσης, να προφέρουν 3 νέους άγνωστους φθόγκους που δεν τους έχουν στο δικό τους αλφάβητο, όπως είναι το γ, το δ και το θ. Και οφείλω να τους θαυμάσω τόσο εκείνους όσο και τους διδάσκοντες για την επιτυχία που έχουν, διότι τα αποτελέσματά τους είναι πραγματικά εντυπωσιακά. Εμείς δεν χρειάζεται να κάνουμε τόσο πολύ κόπο, όπως ανέφερα προηγουμένως. Έχουμε το λατινικό αλφάβητο, είναι απλή η γραμματική, είναι απλή η σύνταξη, είναι απλή η ορθογραφία. Είναι πολύ πιο εύκολο για μας να μάθουμε τουρκικά. Συγχαρητήριά μου στους εκπαιδευτές τους, σε πάση περιπτώσει. Πριν τελειώσω, θέλω να καταθέσω ένα προσωπικό μου παράπονο. Οι απόφοιτοι του Τμήματος Τουρκικών Σπουδών και Σύγχρονων Ασιατικών Σπουδών του ΕΚΠΑ, τουλάχιστον οι άριστοι, θα έπρεπε κατά τη γνώμη μου να αποτελούν πρώτη επιλογή στις προσλήψεις προσωπικού των Υπουργείων και των υπηρεσιών μας. Ανταυτού, προσπαθούμε χρόνια τώρα να γνωστοποιήσουμε την παρουσία μας, να τους δώσουμε να καταλάβουν και να τους ενημερώσουμε ότι υπάρχουμε. Μας ξεχνάνε μονίμως, τώρα αρχίζαν και γίνονται επιτέλους κάποια βήματα. Ταλαιπωρηθήκαμε πάρα πολύ να πάρουμε το ΠΕ, ταλαιπωρηθήκαμε πάρα πολύ να δεχθούν την επάρκεια, χωρίς να υπάρχει ιδιαίτερος λόγος, πιστεύω. Ας ελπίσουμε τέλος πάντων ότι το κράτος θα αντιληφθεί κάποτε την αξία αυτού του τμήματος και θα υποφεληθεί από τις γνώσεις των αποφύτων μας. Και πριν κλείσω, θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ για μια ακόμα φορά την κυρία Καπάτου για την τιμή που μου έκανε καλώντας μας αυτή την εκδήλωση αυτή, την κυρία Δήμητρα Δημητρακοπούλου, την αγαπημένη μου φοιτήτρια που δεν με ξεχνάει, και όλους εσάς που είχατε την υπομονή να με ακούσετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Μαυροπούλου, για την τόσο ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Εγώ απλά να επισημάνω σε αυτό το σημείο ότι ένα από τα σχόλια που ακούμε πιο συχνά όταν διαφημίζουμε την τουρκική γλώσσα είναι το «ας μάθουν οι Τούρκοι ελληνικά και μετά εμείς τουρκικά». Αλλά από ό,τι φαίνεται όμως, η Σχολή Ελληνικών Σπουδών στην Τουρκία δημιουργήθηκε πολύ νωρίτερα από την αντίστοιχη των τουρκικών σπουδών στην Ελλάδα. Βέβαια. Και μπορώ να πω ότι ήταν και ο λόγος πίεσης προς εμάς να δημιουργήσουμε ένα τμήμα τουρκικής εδώ. Μάλιστα. Να περάσουμε τώρα στη συνάδελφο, τη Σοφία Ιωσήφιδου. Σοφία, τα τελευταία χρόνια έχουμε πλέον μία ακόμα πιστοποίηση που να αναγνωρίζεται από τον ΑΣΕΠ και που εμείς ως φροντιστήριο έχουμε και τη χαρά να είμαστε εξεταστικό κέντρο, αυτή του Ιδρύματος Μελετών Χερσονήσου του ΕΜΟ. Θα θέλαμε να μας πεις λίγα λόγια για αυτήν. Με μεγάλη μου χαρά. Καλησπέρα και πάλι σε όλες και σε όλους. Καθώς οι Έλληνες μαθαίνουν τουρκικά, ήρθε η ώρα οπότε να μιλήσουμε για την πιστοποίηση. Γιατί καθώς γνωρίζουμε όλοι, πλέον οι γνώσεις μας, οι δεξιότητές μας πρέπει να πιστοποιούνται. Δώστε μου ένα λεπτό, σας παρακαλώ, να κάνω share. Λοιπόν, σήμερα θέλω να αναφερθώ στην πιστοποίηση γλωσσομάθειας της τουρκικής γλώσσας από το ΙΜΧΑ, το Ίδρυμα Μελετών Χερσονήσου του ΕΜΟΥ, καθώς, όπως είπαμε, οι Έλληνες μαθαίνουν τουρκικά και με κάποιον τρόπο πρέπει αυτές οι γνώσεις να πιστοποιούνται. Τώρα, όσον αφορά την τυποποίηση και την αξιοπιστία των εξετάσεων, όπως όλοι γνωρίζουμε, το ΙΜΧΑ έχει μακρόχρονη παράδοση και στην εκπαίδευση, αλλά και τη γλωσσική πιστοποίηση. Και αυτό φυσικά προσδίδει αξιοπιστία και κύρος εξετάσεις του. Οι εξετάσεις είναι αναγνωρισμένες από τον ΑΣΕΠ, όπως προαναφέρθηκε. Ωστόσο, εδώ θέλω να αναφέρω το εξής, ότι η πιστοποίηση ναι μεν προσφέρει έναν τυποποιημένο τρόπο, που αναγκαστικά πρέπει να τον έχουμε ώστε να μπορέσουμε να αποδείξουμε το επίπεδο γλωσσομάθειας και έτσι να μπορούμε να αναγνωριστούμε είτε από τα πανεπιστήμια είτε από τους εργοδότες. Η χρήση τώρα αυτών των διαπιστευμένων εξετάσεων διασφαλίζει και την δίκαιη αλλά και την αντικειμενική αξιολόγηση. Η τουρκική δεν έχει να ζηλέψει σε τίποτα τις υπόλοιπες ευρωπαϊκές γλώσσες όσον αφορά τον τρόπο εξέτασής της. Και αυτό γιατί οι εξετάσεις ακολουθούν πλέον τα διεθνή πρότυπα αξιολόγησης και βασίζονται στο κοινό ευρωπαϊκό πλαίσιο της γλώσσας. Πολύ σημαντικό. Αυτό σημαίνει ότι οι εξετάσεις είναι συμβατές προς όλα τα εγχειρίδια τα οποία έχει επιλέξει ο κάθε υποψήφιος να ακολουθήσει και με αυτόν τον τρόπο να γίνεται πιο εύκολη και πιο προσιτή η διαδικασία της εξέτασης. Τώρα,
μιλάμε για φιλικές εξετάσεις. Θεωρώ ότι αυτοί οι δύο όροι μέσα σε μία πρόταση είναι οξύμορο να υπάρχουν. Ωστόσο, θα προσπαθήσουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να τις κάνουμε να γίνουν φιλικές, ώστε να μπορέσουμε να μειώσουμε και το άγχος του υποψήφιου, γιατί είναι σημαντικό για την απόδοσή του. Ένας από τους βασικούς τρόπους είναι ο εξής, ότι η πλειοψηφία των ερωτημάτων είναι κλειστού τύπου. Και επίσης υπάρχει κατάλληλη διάρκεια εξέτασης. Δηλαδή, να έρθει ο υποψήφιος χωρίς άγχος να αποτυπώσει τις γνώσεις του σε ένα χαρτί, με τον πιο εύκολο και δυνατό τρόπο, και φεύγοντας από εκεί να μείνει ευχαριστημένος με τη διαδικασία την οποία έχει ακολουθήσει και όχι αγχωμένος, που είναι πολύ σημαντικό για όλους μας, καθώς όλοι έχουμε περάσει από τέτοια περιβάλλοντα στρεσογόνα. Ένα άλλο σημαντικό σημείο που θέλω να αναφέρω είναι ότι οι εξετάσεις αξιολογούν την ολική εικόνα του υποψήφιου. Γιατί το λέω αυτό? Γιατί σχεδιάζονται για να αξιολογήσουν όλες τις πτυχές της γλωσσικής επάρκειας. Κατανόηση γραπτού και προφορικού λόγου, παραγωγή και γραπτού προφορικού λόγου. Οπότε είναι οι 4 βασικές δεξιότητες. Τώρα εδώ θέλω να πω ότι το υλικό και οι εργασίες της εξέτασης αντικατοπτρίζουν την καθημερινότητα της τουρκικής γλώσσας. Και έτσι διασφαλίζεται ότι οι γλωσσικές δεξιότητες, τις οποίες έχουν αποκτήσει οι υποψήφοι, εφαρμόζονται στην καθημερινή ζωή. Η γλώσσα πάνω απ' όλα είναι επικοινωνία και για αυτό πρέπει να δώσουμε έμφαση και βάση. Ναι, μεν είναι πολύ σωστό να γνωρίζουμε καλά γραμματική, λεξιλόγια κτλ., αλλά το θέμα είναι να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε. Και θεωρώ ότι με αυτόν τον τρόπο με τον οποίο διεξάγονται οι εξετάσεις, δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση σε αυτό το κομμάτι. Τώρα, όσον αφορά τις προφορικές εξετάσεις, και εκεί έχουμε τους διαλόγους, οι οποίοι μπορούν να ανταποκριθούν σε πολλά γλωσσικά περιβάλλοντα, αλλά πάνω απ' όλα σε περιβάλλοντα της καθημερινότητάς μας. Και για να μειώσουμε και πάλι το άγχος του εξεταζόμενου εδώ, έχουμε για κάθε υποψήφιο ξεχωριστά προφορική εξέταση, ώστε να μπορέσει να συγκεντρωθεί και να αποτυπώσει τις γνώσεις του με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Με αυτόν τον τρόπο, οπότε, αυτό το οποίο γίνεται σαφές είναι ότι και οι φοιτητές, αλλά και οι επαγγελματίες, αλλά φυσικά μπορούμε να αναφερθούμε και για όλους τους υπόλοιπους χρήστες τουρκικής γλώσσας, με αυτόν τον τρόπο καταφέρουν να πιστοποιήσουν τις γνώσεις τους με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Και έτσι έχουμε και εμείς μια ολοκληρωμένη εικόνα για την ικανότητα του κάθε υποψηφίου. Επίσης, έχουμε προσαρμοσμένες και διαφορετικά επίπεδα επάρκειας. Πολύ σημαντικό. Από το Α1 μέχρι και το Γ2. Όλες οι εξετάσεις φυσικά δομούνται ανά επίπεδο και έτσι δίνουν τη δυνατότητα στους υποψήφιους να βλέπουν την βελτίωσή τους σταδιακά. Από το Α1 στο Α2 και καθώς περνάει ο καιρός και βλέπουν ότι τα καταφέρνουν, έχουν και αυτοί μια ιδιαίτερη χαρά και αυτό τους δίνει μια όθηση στο να συνεχίσουν να μαθαίνουν τη γλώσσα. Τώρα θέλω να σας δείξω τα ποσοστά επιτυχίας των τελευταίων ετών. Οι εξετάσεις πιστοποιημένες από τον ΑΣΕΠ έχουμε ξεκινήσει από το Μάιο του 2019 μέχρι και σήμερα, όπου πραγματοποιούνται 2 φορές το χρόνο σε 4 εξεταστικά κέντρα. Θεωρώ ότι τα αποτελέσματα, τα ποσοστά της επιτυχίας είναι αρκετά υψηλά. Επίσης, υπάρχει δυνατότητα επανεξέτασης σε περίπτωση που κάποιος θεωρηθεί από τυχόν σε μία ενότητα, έχει τη δυνατότητα της επανεξέτασης. Αυτά είχα να αναφέρω για τις εξετάσεις. Σας παροτρύνω και τους παρακινώ όλους να έρθουν να πάρουν μέρος, ώστε να έχουν μία εμπειρία και θεωρώ ότι θα φτάσουν και σε υψηλά επίπεδα μέχρι και το Γ2. Σας ευχαριστώ πολύ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σοφία. Σοφία, πες μας μόνο αν είναι διαβαθμισμένης δυσκολίες όπως και στο κρατικό πιστοποιητικό γλωσσομάθειας. Όχι, δεν είναι διαβαθμισμένο. Κάθε επίπεδο έχει ξεχωριστό τεστ. Πολύ ωραία. Ωραία. Κύριε Γρηγοριάδη, θέλαμε να σας κάνουμε μία ακόμα ερώτηση. Εσείς ζείτε στην Τουρκία,
τα τελευταία χρόνια. Ποια είναι βασικά τα κυριότερα στερεότυπα με τα οποία έχετε έρθει σε επαφή στην καθημερινή σας ζωή σαν Έλληνας, ζώντας στην Τουρκία? Αν έχετε έρθει. Να σας πω την αλήθεια, ζω σε ένα περιβάλλον στο κάμπους του Πανεπιστημίου στην Άγκυρα, στο Bilkent, το οποίο είναι μάλλον αρκετά προστατευμένο από αυτά που συμβαίνουν στην τουρκική κοινωνία, διότι είναι ένα περιφραγμένο δάσος στην ουσία, μέσα στο οποίο λειτουργεί το Πανεπιστήμιο. Οπότε δεν έχουμε την καθημερινή επαφή με τον απλό κόσμο. Υπάρχουν οι φοιτητές, υπάρχει το προσωπικό του Πανεπιστημίου, υπάρχουν συνάδελφοι, αλλά δεν δίνει κανείς μια αντικειμενική εικόνα της κοινωνίας στην Τουρκία. Και ούτως ή άλλως, και εγώ είμαι αρκετά χρόνια πλέον εκεί, ώστε να μην θεωρούμε τόσο ξένος όπως άλλοι οι οποίοι έρχονται για 1-2 χρόνια ή φεύγουν ή δεν γνωρίζουν τη γλώσσα ή δεν έχουν παραστάσεις στην κοινωνία. Ευκολότερα βεβαίως καταλαβαίνει κανείς αυτές τις τάσεις και τα στερεότυπα όταν πάει στο κέντρο μιας μεγάλης πόλης και έχω τη δυνατότητα και ταξιδεύω στην Κωνσταντινούπολη πολύ και εκεί έχω ισχυρότερες παραστάσεις σε σχέση με αυτό. Μία σημαντική διαφορά είναι ότι η Ελλάδα και οι Έλληνες είναι πολύ λιγότερο παρόντες στη δημόσια συζήτηση της Τουρκίας σε σχέση με τους Τούρκους και την Τουρκία στην Ελλάδα. Η Τουρκία έχει άλλα μεγάλα προβλήματα τα οποία την απασχολούν, είτε εσωτερικά είτε ας πούμε αντιπαράθεση κοσμικών κεμαλιστών και Ισλαμιστών, είτε το κουρδικό, είτε τα τελευταία χρόνια το προσφυγικό, οι σχέσεις με την Συρία, με τις Ηνωμένες Πολιτείες. Αυτά είναι τα ζητήματα στα οποία υπάρχει μεγάλη συζήτηση. Και τα ελληνικά θέματα είναι μάλλον δευτερεύοντα. Όπως μπορεί να δει κανείς και στις δημοσκοπήσεις τις οποίες είδαμε. Για ένα μεγάλο μέρος της τουρκικής κοινωνίας, οι Έλληνες και οι Ελλάδες είναι μάλλον απόντες. Και το διαπιστώνω και εγώ ίδιος, διότι για πολλούς από τους φοιτητές μου, από τους πρώτους Έλληνες που συναντούν στη ζωή τους. Αυτό βεβαίως δεν αφορά ένα μέρος της τουρκικής κοινωνίας, το οποίο έχει υψηλά εισοδήματα και οι οποίοι ταξιδεύουν πάρα πολύ. Δηλαδή, αναφερόμενος και πάλι στη δημοσκόπηση, ρωτήσαμε πόσοι Έλληνες έχουν επισκεφτεί την Τουρκία και πόσοι Τούρκοι την Ελλάδα. Θα δείτε ότι το ποσοστό των Ελλήνων είναι πολύ υψηλότερο. Νομίζω είναι πάνω το 30%. Ενώ στους Τούρκους είναι περίπου 3%. Αλλά αν σκεφτείτε τη δημογραφική διαφορά μεταξύ Ελλάδος και Τουρκίας, θα δείτε ότι ακόμα και αυτό το 3-4% είναι πολύ σημαντικό για τον ελληνικό τουρισμό, ιδίως επειδή αφορά τουρίστες υψηλού εισοδήματος. Δηλαδή, τουρίστες οι οποίοι θα ξοδέψουν πολύ, θα χρησιμοποιήσουν ακριβές υπηρεσίες και αυτό δημιουργεί αυτή την εικόνα στην οποία αναφέρθηκε η Μαυροπούλου, ιδίως στα νησιά του Αιγαίου, όπου υπάρχουν πάρα πολλοί με θαλαμιγούς είτε με ιδιωτικά μέσα μεταφορά. Από την άλλη, ένα πολύ μεγάλο μέρος των Τούρκων πολιτών δεν έχουν καν διαβατήριο. Οπότε πώς να ταξιδέψουν στο εξωτερικό, και για να ταξιδέψουν πάλι χρειάζονται βίζα, η απόκτηση της οποίας είναι μια δύσκολη υπόθεση. Οπότε η εικόνα που έχω προσδιορίζεται και περιορίζεται από το χώρο στον οποίο εργάζομαι και τις ευκαιρίες που έχω πέραν του χώρου αυτού να συνομιλήσω και να συναναστραφώ με την τουρκική κοινωνία. Σας ευχαριστούμε, κυρία Γρηγοριάδη. Κυρία Μαυροπούλου, μία ερώτηση ακόμα από την εμπειρία σας. Ποιες γλώσσες, αν γνωρίζει κάποιος και ξεκινήσει μετά να μάθει τουρκικά, θα του φανεί πιο εύκολη η εκμάθηση? Γιατί πολλές φορές έρχονται και μας λένε ξέρω αγγλικά, γαλλικά ή ιταλικά και δυσκολεύονται στην πορεία πολύ με την εκμάθηση της τουρκικής. Καμιά από τις ευρωπαϊκές θα έλεγα, ίσως λίγο γερμανική. Έχει τους ήχους, έχει όλα αυτή την περίεργη σύνταξη που κάτι πάει προς το τέλος και το περιμένεις να τα ακούσεις, αλλά νομίζω ότι καμιά από τις ευρωπαϊκές γλώσσες σε βοηθάει για τα τουρκικά. Εκτός του λατινικού αλφαβήτου. Έτσι. Λυπάμαι, αλλά έτσι είναι.
Γι' αυτό είπα ότι σε τσιγκλίζει λιγάκι η τουρκική γλώσσα, δηλαδή σου προκαλεί το ενδιαφέρον να δεις πώς σκέφτονται, πώς συντάσσουν τις προτάσεις τους. Και έχω να κάνω μια μικρή προσθήκη σε αυτό που είπε η κυρία, συγγνώμη, ξεχνώ το όνομά της, του εκπροσωπεί το ΙΜΧΑ, ότι ωραία η επικοινωνία, αλλά εάν δεν ξέρεις μορφοσύνταξη, δεν μπορείς να εργαστείς ούτε ως μεταφραστής, ούτε ως διδάσκων. Η επικοινωνία στην κλασική, και είναι πάρα πολύ σημαντική η επικοινωνία, δεν το συζητώ, πάρα πολύ σημαντική. Αλλά να μην το περιορίσουμε μόνο στην επικοινωνία, γιατί στα υπόλοιπα, δηλαδή από την εμπειρία μου τόσα χρόνια, στη μετάφραση που κάνουμε το μάθημα που δίδασκα χρόνια, αυτό που τους έκανε να μην καταλαβαίνουν την πρόταση ήταν ότι δεν μπορούσαν να τη συντάξουν. Μπερδευόταν και το ξέρετε πολύ καλά. Περίεργα υποκείμενα σε γενική ξαφνικά, όλα αυτά τα περίεργα που σε εμάς δεν υπάρχουν και δεν ξέρω από πού να αρχίσει την πρόταση και πού να την τελειώσει. Άρα χρειάζεται μορφοσύνταξη οπωσδήποτε. Για τη διδασκαλία δεν το συζητώ 100%. Αυτό. Έχετε απόλυτο δίκιο. Ναι, έχετε απόλυτο δίκιο σε αυτό που λέτε. Εγώ μίλησα για την επικοινωνία όσον αφορά Όχι, έχετε απόλυτο δίκιο, δεν συζητώ. Απόλυτο δίκιο. Η επικοινωνία είναι το πρώτο πράγμα που επιδιώκουμε και είναι και πιο δύσκολη, αν θέλετε, γιατί το προφορικό πάντα μας δημιουργεί πρόβλημα. Να μάθεις τους κανόνες είναι πολύ πιο εύκολο από το να μάθεις να μιλάς, να μάθεις να σκέφτεσαι και να μιλάς αμέσως. Ενώ στην έκφραση λόγου, στις εκθέσεις κτλ., φυσικά χρειάζονται, είναι απαραίτητα. Χωρίς αυτά δεν μπορώ να συνεχίσω. Δεν γίνεται. Πολύ ωραία. Άρα λοιπόν εμείς σε αυτό το σημείο να ευχαριστήσουμε από καρδιάς τον κύριο Ιωάννη Γρηγοριάδη, την κυρία Μάρο Μαυροπούλου και την κυρία Σοφία Ιωσήφιδου για τη συμμετοχή τους στο απόψινό σεμινάριο. Ήταν τεράστια η χαρά του να σας έχουμε σήμερα και τους τρεις εδώ. Επίσης, τις κυρίες Κατερίνα Παυλή και Κωνσταντίνα Σέρπη για την πολύτιμη βοήθειά τους ώστε να πραγματοποιηθεί αυτό το σεμινάριο. Και τη διευθύντρια των σχολών μας, την κυρία Γιώτα Καπά, που η αγάπη της σκεπάζει ό,τι κάνουμε σε αυτό το φροντιστήριο. Φυσικά, ευχαριστούμε και όλους εσάς που ήσασταν απόψε μαζί μας. Μείνετε συντονισμένοι στη σελίδα μας ώστε να μαθαίνετε τα νέα μας και ευελπιστούμε να επανέλθουμε σύντομα με ένα επόμενο σεμινάριο. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ. Συγγνώμη, να κάνω μια ερώτηση λίγο στη Σοφία, άμα δεν έφυγε. Σοφία, γεια. Γεια σας, κυρία Καπάτη, τι κάνετε? Η Λεμονιά είμαι. Σοφία, θα ήθελα να ρωτήσω αν είναι εφικτό να ανεβαίνουν past paper των επιπέδων του ΙΜΧΑ. Γιατί δεν έχουμε πολύ υλικό. Έχετε κάποια δείγματα, είχε βγει και το βιβλίο, αλλά υπάρχει δυνατότητα να ανεβαίνουν τα past paper? Προς το παρόν θεωρώ ότι το βιβλίο καλύπτει και το βαθμό δυσκολίας των εξετάσεων σε όλα τα επίπεδα. Δηλαδή θα έχουμε μόνο αυτό, να μην περιμένουμε κάτι άλλο. Είμαστε όλοι εκπλήξεις. Ας αφήσω και κάτι για έκπληξη. Να περιμένουμε κάτι. Συγγνώμη. Λοιπόν, έχω σηκώσει το χέρι μου. Παρακαλώ. Με ακούτε? Συγγνώμη που δεν με βλέπετε. Το περιβάλλον του σπιτιού μου δεν είναι το κατάλληλο. Έχω σηκώσει και το χέρι και έχω παρακολουθήσει πολύ προσεκτικά. Είμαι εκπαιδευτικός που ενδιαφέρομαι να πάω στην Κωνσταντινούπολη, να κάνω δηλαδή αίτηση απόσπασης. Είμαι διορισμένη δηλαδή εκπαιδευτικός. Και με ιντριγκάρει πολύ το τουρκικό στοιχείο. Η κυρία Μαυροπούλου έκανε μια παρουσίαση που είναι to the point. Συμφωνώ απόλυτα σε αυτό, γιατί μαθαίνουμε ιστορία και ίσως κατευθύνεται όπως θέλει η πολιτική βούληση. Άρα, τόσα χρόνια εκπαιδευτικός και Ελληνίδα με συνείδηση, τελικά αρχίζω και ψάχνομαι και θέλω να πάω εκεί για να δω το ελληνικό στοιχείο μέσα σε αυτό που... Όμως, επειδή είμαι μεγάλη, κάνω και μεταπτυχιακό και όντως αγγλομαθής κτλ., με τριγκάρει το διαφορετικό, αυτό που είπε η κυρία Μαυροπούλου. Και θα κάνω ένα ταξίδι τώρα. Θα ήθελα να μου πείτε και ο κύριος Γρηγοριάδης και η κυρία Μαυροπούλου και η κυρία Ιωσήφιδου, πόσο εύκολο είναι στην ηλικία μου, που είπε η κυρία Μαυροπούλου ότι είναι δύσκολο, να μάθουμε τουρκικά. Δηλαδή, εγώ έχω ξεκινήσει ήδη ιδιαίτερα. Τι πρέπει να προσέξει ένας ενήλικας και αν πάω στην πόλη τελικά,
Πόσο καλά μπορώ να επικοινωνήσω? Δηλαδή, στο διατάφτα να μας πείτε. Σας ακούω. Μπορώ να μιλήσω? Ναι, κυρία Μαμού. Σοφία, θέλετε να απαντήσετε εσείς, όπως νομίζετε πιο πρώτος. Εγώ θα πω, καταρχάς, δεν ρωτάω την ηλικία σας, οπωσδήποτε είστε πολύ πιο νέα από μένα. Δεν το συζητώ, αφού είσαστε εν ενεργεία ακόμα. Θα πω επίσης ότι από την πείρα μου κατέληξα στο ότι δεν μπορώ να δώσω ποτέ χρονικό διάγραμμα, διότι εξαρτάται αποκλειστικά μόνο από το διάβασμα του καθενός, από το ταλέντο του να μάθει μια ξένη γλώσσα, από την επιθυμία του να τη μάθει. Δεν μπορούμε να βγάζουμε χρονοδιαγράμματα σε αυτό το πράγμα. Νομίζω ότι θα συμφωνήσουν όλοι οι διδάσκοντες σε αυτό. Από εκεί και πέρα, είπα προηγουμένως, κάνετε ιδιαίτερα, μου είπατε, ελπίζω να έχετε κάποιον κατοχυρωμένο ως καλό καθηγητή τουρκικής. Προφανώς. Γιατί σας είπα ότι τώρα τελευταίως οι πολιτισμόντες να δηλώνουν όλοι καθηγητές τουρκικής. Από εκεί και πέρα, αν πάτε στην Τουρκία, εάν κάνετε πόσα χρόνια να σας πω, 3 χρόνια, Ναι, αυτό είναι έχετε μια καλή πιθανότητα να επικοινωνήσετε. Αν σας απογοητεύω, λυπάμαι. Ναι, λίγο. Θέλει χρόνο. Η επικοινωνία θέλει χρόνο. Μαθαίνετε τα πολύ βασικά, θα τα μάθετε, αλλά θα σας πω το εξής. Η Κωνσταντινούπολη, αυτή τη στιγμή, για την Κωνσταντινούπολη μιλάμε, έχει γεμίσει από κόσμο που έχει έρθει από όλα τα μέρη της Ανατολής. Ο καθένας μιλάει αλλιώτικα. Αυτά που μαθαίνουμε εμείς είναι τα standard Turkish που λέμε, έτσι, τα επίσημα τουρκικά. Αν πάτε θα ακούσετε τόσα πράγματα τα οποία εμείς θεωρούμε λάθος και έχουμε καθιερωθεί στη γλώσσα. Τόσες λέξεις, τόσα ρήματα κλειμμένα από αλλού που λέμε πω δεν καταλαβαίνω τι λέει. Είναι οι προφορές οι διάφορες και τα ιδιώματα τα διάφορα που στην Κωνσταντινούπολη δεν ξέρουμε ποιο θα βρείτε αντίθετες. Αν βρείτε κάποιον μορφωμένο άνθρωπο θα συνεννοηθείτε σίγουρα. Αν βρείτε κάποιον που έχει βοήτευσε. Αλλά έτσι είναι. Όχι, εντάξει, κάθε δυσκολία αντιμετωπίζεται έτσι κι αλλιώς, όταν το θέλουμε. Είναι ενδιαφέρουσα γλώσσα, αυτό μπορώ να το εγγυηθώ, ότι είναι μια γλώσσα ενδιαφέρουσα. Ναι, όντως. Να μας πει η Σοφία την προσωπική της εμπειρία, γιατί εκείνη έχει πιο άμεση επαφή με τη διδασκαλία της γλώσσας αυτά τα χρόνια. Εγώ έχω φύγει εδώ και πολλά χρόνια στο Πανεπιστήμιο. Συμφωνώ απόλυτα. Η πιστοποίηση επί του πρακτέου σε ένα βιογραφικό στο Υπουργείο Παιδείας, από ποιο επίπεδο και μετά μετράει? Προσμετράτε μέτρια γνώση, δηλαδή αυτό που λέμε Β2. Από Β2. Από Β2. Από Β2 και πάνω. Και πόση διάρκεια χρειάζεται σε παρακολούθηση χρόνου? 1 χρόνο, 2 χρόνια για το Β2? Μόλις σας απάντησε η κυρία Μαυροπούλου, αλλά θέλω να προσθέσω το εξής, ότι αν έχετε αγάπη για αυτό που κάνετε, νομίζω ότι δεν θα αντιμετωπίσετε κανένα πρόβλημα. Σαν παιδαγωγός έχω αγάπη απέναντι στα παιδιά, αυτό που είπε παιδιά μου εννοείται, και θέλω να μεταλαμπαδεύσω αυτό που ξέρω, αλλά η γλώσσα είναι πολύ σημαντικό για να επικοινωνήσεις. Γιατί μαθαίνω ότι και τα Ελληνόπουλα στην Κωνσταντινούπολη, όπου υπάρχει εκεί η θέση απόσπασης, δεν μιλάνε καλά ελληνικά. Όχι. Οπότε θα μάθετε καλά τουρκικά. Γι' αυτό και ενδιαφέρομαι, γι' αυτό και σας ρωτάω και κρατάω και το πάνελ τόση ώρα. Γιατί με ενδιαφέρει. Πραγματικά δεν μιλάνε καλά ελληνικά τα παιδιά μας εκεί και είναι το μεγάλο μας πρόβλημα. Προσπαθούμε να το λύσουμε, αλλά είναι λίγο δύσκολο να λυθεί. Οκ. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Και πάλι καλό βράδυ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα μπορούσα να Ναι, κυρία Καπάτη. Εγώ ευχαριστώ από καρδιάς. Αυτά που άκουσα με συγκλώνησαν. Κυρίως το πάθος που έχουν οι καθηγητές για τη γλώσσα της τουρκικής. Έχω παρακολουθήσει σεμινάρια και σεμινάρια, αλλά το πάθος τους είναι πάρα πολύ μεγάλο. Και η αξιοπρέπειά σας, βέβαια, για το επάγγελμα, για την προσφορά σας στους νέους. Πιστεύω ότι θα θελήσετε να το επαναλάβουμε. Τι λέτε, κύριε καθηγητά, καθηγήτριες? Θα μπορούσαμε? Γιατί όχι, πολύ ευχαριστώ. Γιατί βλέπω ότι τα ερωτήματα είναι πάρα πολλά και η συμμετοχή πάρα πολύ μεγάλη. Βέβαια, αν σας είχαμε από κοντά, θα ήταν το μεγαλείο ψυχής. Ευχαριστώ πάρα πολύ.
Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Την πρόσκληση, κυρία Καπάτου. Να είστε καλά και να κρατάτε ψηλά τη γνώση. Καλό βράδυ και καλή σας δύναμη. Να έχω τη διάθεση πνεύματος στη δικιά σας. Ευχαριστώ. Χαίρομαι πολύ που βλέπω και την αγαπητή συνάδελφό μου, την κυρία Καπάτου.